είναι αρκετά μεγάλο, αλλά είναι πιθανό να έμεινε ατέλειωτο διότι έχει μόνο δύο σειρές εδωλίων. Αλλά έτσι από λευκό μάρμαρο και εκεί. Ο χώρος παραχωρείται για εκδηλώσεις είναι αυστηρά αρχαιολογικός. Αυτή την εποχή είμαστε στην αρχή των αναστηλωτικών εργασιών. Διότι τώρα, αυτό το καιρό, γίνεται η αναστηλωτική μελέτη. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να καθίσουμε στα ειδόλια. Πρέπει να γίνουν εργασίες. Στις ελάχιστες παραστάσεις που έχουν δοθεί εδώ με βάση σημαντικά γεγονότα, χρησιμοποιούμε μόνο την ορχήστρα. Έχει κάτι ιδιαίτερο αυτός ο χώρος που κάνει εντύπωση στον καιρό? Έχει βρεθεί κάτι ιδιαίτερο? Βέβαια, έχει πολλά. Το πρώτο ότι είναι από λευκό μάρμαρο, κάτι που συμβαίνει με πολύ λίγα θέατρα. Συνήθως χτίζονται με την τοπική πέτρα. Αλλά η περιοχή της Λάρισσας έχει πολύ ωραία λατομία λευκού μαρμάρου. Και αυτό το μάρμαρο έχει έρθει από το Καστρί Αγιάς που είναι περίπου 20 χιλιόμετρα προς τα ανατολικά. Συνήθως στα θέατρα, όμως στο δάπεδό τους, δεν είναι όπως είναι εδώ πέρα χωμάτινο. Εδώ είναι πολύ ακουστική. Αυτό είναι τώρα... η τελευταία φάση που βρήκαμε στα ρωμαϊκά χρόνια. Εδώ μέσα γίνονταν θηριωμαχίες και υπήρχαν διάσημοι παλαιστές και μονομάχοι. Αυτή είναι η τελευταία φάση. Στην πρώτη φάση δεν γνωρίζουμε πώς ήταν η αρχική. Δέχτηκε αλλαγές δηλαδή ουσιαστικά. Ναι, βέβαια.